Τη Σοφία θέλω λίγο. Είναι εκεί πέρα. Τι πήρατε, ποιο νούμερο πήρατε? Τη Σοφία θέλω. Αυτό το τηλέφωνο μου έδωσε και αυτό παίρνω. Δεν υπάρχει Σοφία σε αυτό το τηλέφωνο. Δεν υπάρχει Σοφία, εντάξει αδερφέ τότε, άμα... Έγινε. Άντε. Από πού είσαι εσύ αδερφέ, από πού είσαι? Είμαι από μακριά. Πού? Από μακριά. Πολύ μακριά. Βέβαια. Έλληνας είσαι αδερφέ? Μισός, Σωστός εσύ αδερφέ. Πίνεις τίποτα ρε, πίνεις τίποτα? Πίνεις τίποτα λέω? Ναι. Τι ναι ρε? Γεια σου φίλε. Γεια σου φίλε. Πίνεις τίποτα λέω ρε? Πίνεις τίποτα ρε μαλάκα? Υπάρχει ρε παιδί μου Σοφία εδώ. Και ποια υπάρχει? Τίποτε, δεν υπάρχει. Δεν παίζει καμιά γυναίκα εκεί? Όχι. Όχι Σε έφαγε μαλακία? Τι έργο απέσουμε. Γιάκουτ μάμο. Γιάκουτ μάμο. Μάνα είσαι κι εσύ.